Τι κάνουμε. Τετβουλίδης για μια ακόμα φορά εδώ, κοντά σας, αλλά με κάτι διαφορετικό αυτή τη φορά. Βλέπετε εξαρτήματα από υπολογιστή μπροστά μου και θα σας πω σε λίγο τι θα γίνει. Καραντίνα έρχεται, live stream συνεχίζονται. Δυστυχώς ή ευτυχώς για την καραντίνα, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, και πάμε γρήγορα στο θεματάκι αυτού του βίντεο. Vlog, παύλα στήσιμο υπολογιστή, δεν θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται, δεν είμαι τεχνικός. Απλά μας έκατσε μια ευκαιρία, ένα κοινικό πρόσωπο, θέλει ένα υπολογιστή για τη δουλειά του κυρίως YouTube, Facebook, έγγραφα και πάει λέγοντας. Οπότε πήγαμε σε μια οικονομική λύση γύρω στα 400 κάτι συμπλήν. Γιατί έχουμε και το θέμα ότι η διαθεσιμότητα στην Ελλάδα είναι πολύ κακή. Οπότε ναι, πήγαμε σε μια Asus Prime H310M Alpha Ro 2.0. Είναι μια 1151, έχει 1151 socket. Υποστηρίζει 8ης γενιάς, άλλο αυτό. Λοιπόν, εντάξει, μια decent κάρτα γραφικών. Έχει και τον NVIDIA της απάνω, είναι όλα κομπλέ, όλα ωραία. Ευχαριστούμε τον Βασίλη βασικά για την ευγενική χορηγία και την κάμερα, όπως πάντα. Σε επεξεργαστή έχουμε το Yota 3, ο οποίος είναι ο 9100F, χωρίς κάρτα γραφικών, δεν χρειαζόμασταν κάρτα γραφικών. Ένας OK τετραπύρινος, λογικά με 4 threads πρέπει να είναι, αν δεν κάνω μεγάλο λάθος. Ένα της γενιάς. Τίμιος, σε καλή τιμή τον βρήκαμε, γι' αυτό πήγαμε και στον 900 και δεν πήγαμε στον 800. Συνεχίζω με την κάρτα γραφικών μου, η οποία είναι μια Sapphire Pulse, δεν με ενδιαφέρει πώς θα το πείτε, 550, 4GB, δεν θα πάει για gaming, απλά η 1030 αντίστοιχης τιμής με 2GB δεν βρίσκαμε το λόγο, τη βρήκαμε και σε καλή τιμή αυτή, οπότε it's ok. Παίζουμε σε μια safe επιλογή των 2 τεσσάρια, τα οποία είναι της Crucial, στα 2400 δεν χρειαζόμαστε κάτι ιδιαίτερο. Καλή φάση που θα είναι, dual channel αν το λέω σωστά. Ένας SSD 240, ο οποίος είναι στη Team Group, αρκετά τίμια εταιρεία. Εντάξει, δεν χρειαζόμαστε πιστεύω κάτι παραπάνω από 240, αν χρειαστεί στο μέλλον. M2 έχει, M2 θα βάλουμε. Λεντάκι για την καγκουριά, γιατί έχει και παράθυρο. Εδώ μπορεί πολύ να μας βρίσκεται. Πήραμε Turbo X το ορθωτικό. Είναι ok, εντάξει, δεν θα κάνει και ούτε overclock ούτε τίποτα. Οπότε νομίζω έχει και PSU που λέγεται. Μιλάει για αυτήν, ναι. Που κρατάει το ρεύμα, ναι. Οπότε δεν θα έχουμε ιδιαίτερο θέμα. UPS, PSU δεν έχω ιδέα για τον λόγο. Αυτό είναι PSU. Λοιπόν, οπότε είναι ένα 550. Υπερ αρκετό πιστεύω για αυτά που έχουμε. Η κάρτα γραφικών δεν παίρνει καν ρεύμα εντωμεταξύ. Οπότε είμαστε ok, εντάξει. Και εδώ έχουμε αυτό. Τι είναι αυτό? Αυτό το βρήκε ο Βασίλης αλήθεια είναι. Λέει Stronghold. Αυτής της μάρκας. Δεν έχω ιδέα. Είναι ένα ok κουτάκι. Πάμε να το ανοίξουμε σιγά σιγά να δούμε τι έχει. Και αφού κατάφερα να το βγάλω από αυτό το εύκολο κουτί, δεν είναι καθόλου δύσκολο, μην νομίζετε. Βλέπουμε ότι πρώτο ωραίο κομμάτι, tempered glass. Νομίζω ότι ακούγεται στο μικρόφωνο μας. Τώρα τι φάση έχει μπροστά ένα 120, πίσω άλλο ένα 120. Ας βγάλουμε με προσοχή το tempered glass. Και αφού αφήσαμε το tempered glass στην άκρη, αφήνουμε και τις βιτρίνες μας εδώ. Και βλέπουμε ένα 120 πίσω για να βγάζει, ένα 120 που το βλέπετε εσείς για να βάζει. Κάπως καγκούρικο μπροστά. Απάνω έχει χώρο για 2 120 και 140 που το βλέπω για να βγάζουν. Το τροφοδοτικό εδώ πέρα έχει όμορφα και ωραία crevate. Ανοίξουμε και πίσω να δούμε τι γίνεται. Πίσω βλέπουμε, έχει σχεδόν 2 δάχτυλα για cable management. Αυτό είναι για το ανοιχτράκι μας. Έχει χώρο για 2 σκληρούς, αν και δεν θα έχουμε σκληρούς στο σύστημα. Όμορφα και ωραία. Από φίλτρα βλέπουμε εδώ πίσω ένα ok φίλτρο, ψηλό είναι για το τροφοδοτικό μας. Αρκετά ok. Άμα καταφέρω και το βάλω έτσι ανάποδα είμαι και πολύ μάγκες τέλος πάντων. Μπροστά η αλήθεια είναι ότι δεν βλέπω κάποιο φίλτρο. Απάνω έχει, αλλά δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα γιατί μπροστά θα βάζει
Μας ενδιαφέρει βασικά. Γιατί μπροστά σου πει σκόνη. Ναι, μα εντάξει. Πόσο έκανε το κουτί, 45 ευρώ. Εντάξει, μην θέλουμε και πολλά τέλος πάντων. Είναι ok. Έχω και ένα νημιστράκι εγώ που θα το βάλω λογικά πάνω να βγάζει. Κάτι τέτοιο. Αρκετά καλούδια εδώ πέρα. Όμορφα και ωραία. Αλλά θα αφήσουμε λίγο αυτό στην άκρη. Και ξεκινάμε με τη μαμά όλου του συστήματος, τη μητρική μας. Και ξαναγυρίσαμε γιατί μια DSLR θα έστησε η μπαταρία της, δεν πειράζει και ξεκινάμε με το στήσιμο σιγά σιγά αυτού εδώ του υπολογιστή. Βγάζουμε πρώτα τη μητρική, να δούμε και τι άλλο έχει μέσα. Βλέπω εδώ πέρα κάτι μας τρίβει, το οποίο είναι 2 SATA, θα χρειαστούμε τουλάχιστον το ένα. Βιβλιαράκια τα οποία, τι να τα κάνω, δεν έχω ιδέα. Κάτι το οποίο δεν έχω ιδέα τι είναι. Okay. Και το Rear I/O, όπως λέγεται. Αυτά τα αφήνουμε κάτω. Να ανοίξουμε να δούμε τι είναι η μητρική μας. Την έχουμε γεωθεί για όσους ρωτάνε. Ωραία είναι. Νομίζω ότι φαίνεται σε αυτή την κάμερα. Μια ok μητρική. Βλέπω εδώ πέρα με 2 ντυμάκια. Λοιπόν, πάμε για τον επεξεργαστή. Λογικά θα ανοίξει κάποια τελεία. Οκ, ανοίγει πολύ βάναυσα. Μπήκε. Το βάζουμε. Ευτυχώς δεν είναι. Αυτό το κρατάμε σε περίπτωση που θέλουμε να πουλήσουμε πάλι τον επεξεργαστή μας. Και το βάζουμε μέσα στο κουτάκι το εξασχισμένο. Πάμε RAM. 2 ντυμάκια των 4 όπως είπα και πριν. Της Crucial. Θα γίνει όλα δύσκολα, θα ανοίγουν στο βίντεο. Εντάξει παιδιά, RAM θέλω να ανοίξω, όχι βόμβα. Κοιτάμε το δοντάκι εδώ, τα κλασικά σας. Ποιανόν τα κλασικά. Δεν ανοίγουν το από κάτω, σε περίπτωση που θέλαμε. Πρώτα από τη μία, μετά από την άλλη είναι. Βάλω και πεζιτήριο ταυτόχρονα. Πιέζουμε μέχρι να ακούσουμε ένα καλό κλατς. Αυτό δηλαδή. Αυτό σημαίνει ότι μπήκε και δεν έσπασε τα 2 η RAM μας. Τέτοια κουτάκια βάλτε εκεί που ξέρετε. Εταιρείες. Τέτοια κουτάκια δεν ανοίγουν όμως. Τι όμορφο. Χρειαζόμαστε τέτοιο εδώ τώρα. Κατσαβίδι ίσο. Δεν νομίζω. Χειρόβιδες είναι. Κοίτα πως είχαν περάσει μέσα το τέτοιο. Το καλώδι. Εντάξει μπρο, θα κάνω κι εγώ cable management. Δεν χρειάζεται. Ναι, κάτι τέτοιο παίζει. Λοιπόν, βλέπουμε που είναι αυτό εδώ πέρα το CPU fan. Για να μην έχει και μεγάλη απόσταση. Αναγκαστικά όμως θα μπει έτσι. Γιατί έτσι νομίζω ότι είναι πολύ. Ναι. Το ίντερνετ δεν θα είναι ευθεία. Εσείς που φτιάχνετε τις μητρικές, δεν μπορείτε να βάλετε κάπου αλλού αυτό το CPU fan. Τι να πω ρε για τότε τους. Ναι, μάλλον κάτι τέτοιο. Πάμε χιαστή, όπως πάντα. Μπορούμε και από πίσω, άμα θέλουμε, ότι έχουν ανοίξει αυτά εδώ πέρα, οπότε είμαστε κομπλέ. Βάζουμε και το CPU fan μας. Μαζεύουμε και λίγο το κολλητάκι γιατί δεν μου αρέσει να φαίνεται έτσι καθόλου. Μάθα ότι κάνω κιλάκι και κάνω γυμναστική και αποφάσισαν να μου αλλάξουν τα φώτα. Αυτό δεν είναι συσκευασία. Αλλά παίζει στη συσκευασία να θέλει και ψαλίδι αλήθεια, αλλά... Καλησπέρα friends. Παίρνουμε το Rear όπως και αν λέγεται. Πάμε εδώ πίσω και παλεύουμε, βασικά μην κόψουμε τα δάχτυλά μας. Γιατί μόλις ακούσει πάλι κλακ κλακ, σημαίνει ότι μπαίνει και μπήκε τέρμα. Να είμαστε σίγουροι, καλά δεν θα φύγει βέβαια. Τώρα κάθε μητρική παίρνει διαφορετικές βίδες, αλήθεια είναι. Και βάζει και λίγο πιο σε βολεύουνε. Δεν έχει τεράστια νομίζω διαφορά. Η μητρική δεν το είπαμε πριν, αλλά παίρνει ένα τετράπινο για το φωτοσύστημα επεξεργαστή και ένα τετράπινο το κλασικό. Έχει ένα SATA εδώ και 3 κάτω. Ένα PCI Express 16 και 2 τεσσάρια νομίζω πρέπει να αυτά. Νομίζω τεσσάρια πρέπει να είναι. Ναι.
Μπαίνει όμορφο και ωραίο. Εδώ. Θα μου ρίξεις τα καβλιά από τη δικιά σου. Τα καβλιά από τη δικιά σου έχει και Λοιπόν, γυρίσαμε εδώ πέρα. Για σας είναι λίγα δευτερόλεπτα, για μας είναι καμιά ωρίτσα περίπου. Οκ, πολύ εύκολο το κουτί. Η αλήθεια είναι, μας βόλεψε αρκετά και cable management πίσω δεν υπάρχει κανένα καλώδιο. Όλα κομπλέ, αυτό το βγάλουμε. Μετά. Καλά. Λοιπόν, επειδή τώρα σε αυτό το μέρος που είμαι, σε αυτό το δωμάτιο δεν έχω οθόνη, ίντερνετ, κουλουπού. Φεύγουμε. Και γυρίσαμε εδώ πέρα. Διαφορετικό σκηνικό, ο Αλέξης χωρίς μουσια. Έχω να πω ότι τελικά εκείνο το βράδυ, εκείνη τη μέρα τέλος πάντων που φτιάχναμε το PC, δεν το συνεχίσαμε μετά γιατί ήμασταν ψιλοκουρασμένοι. Μετά έπεσε καραντίνα, οπότε δεν μπορούσα να έρθω σε επικοινωνία με το PC. Μπήκαν Windows, μπήκαν όλα κομπλέ, δουλεύει μια χαρούλα, μια χαρά ωραία και όμορφα. Αυτό είναι κυρίως το κλείσιμο του βίντεο, γιατί δεν πρόλαβα να το κάνω και η DSLR παρέδωσε πνεύμα η μπαταρία της. Έχω να πω ότι, ok, ευχαριστώ όσους κάτσαν μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Συνεχίζονται λογικά βλογκάκια για την καραντίνα. Νέα καραντίνα, νέος εγώ. Αυτά. Ευχαριστώ όσους είδαν το βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε. Γράψτε ένα σχόλιο, οτιδήποτε. Αυτά. Τα λέμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Φιλάκια, φιλάκια.